Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην ημερίδα επιδέξια Γεωργία Αμπελώνων, η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση στην αγροτική παραγωγή με συνεργαζόμενα ρομπότ, διοργανώνεται από το Διεθνές Πανεπιστήμιο της Ελλάδας. Κατά τη διάρκεια της συζήτησης, η οποία πιστέψτε με θα είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσα, θα αναδειχθούν πολύ σημαντικές και ενδιαφέρουσες πτυχές για τις τελευταίες εξελίξεις της τεχνητής νοημοσύνης και θα συζητηθεί αναλυτικά το πώς τα ρομπότ μπορούν να βοηθήσουν στην ανάπτυξη αλλά και στη βελτιστοποίηση της αγροτικής παραγωγής. Και μάλιστα, δεδομένου ότι διανύουμε ήδη μία περίοδο που θεωρείται πολύ κρίσιμη και βιώνουμε όλοι τις συνέπειες της κλιματικής αλλαγής, επίσης, σύμφωνα με προβλέψεις, ο παγκόσμιος πληθυσμός θα αυξηθεί μέχρι το 2050 και θα αγγίξει τα 2,5 δισεκατομμύρια, αλλά και η έλλειψη ανθρώπινου εργατικού δυναμικού, συναρτήσει της μείωσης των οικονομικών πόρων, κάνουν ακόμη πιο επιτακτική την ανάγκη της προσαρμογής του αγροτικού κλάδου στις νέες πλέον και σύγχρονες απαιτήσεις. Θα σας τα πούμε όμως πάρα πολύ αναλυτικά οι εξαιρετικοί ομιλητές που έχουμε στην παρέα μας και θα ξεκινήσουμε. Κωστή. Καλησπέρα για μένα. Πριν δώσω το λόγο στον πρώτο εισηγητή, θα ήθελα να κάνω ένα μικρό πρόλογο σχετικά με την εισήγηση. Οι πρόγονοί μας λέγανε θέρος τρίγος πόλεμος. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα ότι ο πόλεμος είναι καταστροφή, ο τρίγος είναι ένα βάσανο και ο θέρος ήταν ένα μαρτύριο πριν ανακαλυφθούν τα αγροτικά μηχανήματα για τον πρωτογενή τομέα της παραγωγής. Αυτή τη στιγμή ο τρίγος συνεχίζει να είναι ένα βάσανο, όπως και η περισυλλογή όλων των άλλων προϊόντων μέσα στον πρωτογενή τομέα της παραγωγής. Όπως είναι τα κεράσια, όπως είναι τα σίγκα, όλα τα φρούτα είναι ένα βάσανο. Γι' αυτό το λόγο, ένα ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι κάθε χρόνο τα εργατικά χέρια για τον αγροτικό τομέα μπαίνουν μειούμενα και συνέχεια μπαίνουν μειούμενα κάθε χρόνο κατά 10 με 15%. Για τον λόγο αυτό όμως δεν θα μιλήσω εγώ. Έχουμε φέρει έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ο πιο ειδικός εδώ, ο κύριος Μόσχος Κορασίδης, ο οποίος είναι διευθυντής στο ΕΘΕΑΣ, πρώην πρόεδρος του ΠΚΠ και γενικός γραμματέας αγροτικής ανάπτυξης, ο οποίος θα μας αναπτύξει το θέμα της έλλειψης των αγροτικών χεριών σήμερα στην αγροτική παραγωγή. Κύριε Κορασίδη, ο λόγος σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Παρόλο το σύντομο του χρόνου που είχα να προετοιμαστώ, είναι μια άλλη συνάντηση και είπα ότι φτιάξει τον κόπο να πούμε δύο λόγια για την έλλειψη εργατικών και βιώσιμων σήμερα στην γεωργική παραγωγή που εξελίσσεται ως περιοριστικός παράγοντας. Βλέπω ότι το αντικείμενο σας μίλησα και προηγουμένως για τα θέματα της ρομποτικής και της τεχνολογίας που μπορεί να βοηθήσει. Ήταν η πρώτη φάση και μάλλον αυτό την εργασία στην δεν έχει όλη και υποκαταστήσει παντελώς την ανθρώπινη εργασία, η μηχανική εργασία. Έχει πολλές πρόοδοι, αλλά εξακολουθούμε ακόμα να έχουμε προβλήματα. Γιατί έχουμε πρόβλημα. Η γεωργική παραγωγή είναι εργασία εντάσσεως εργασίας. Δηλαδή αυτή η ανθρώπινη εργασία και η γεωργική. Ακόμα, στα εκπαιδευτικά αναφέρεται αρκετά, αλλά ακόμα και στις μηχανικές καλλιέργειες είναι μια προετοιμασία που έχει ένα logistics, το οποίο απαιτεί και αυτό το χαρακτήρα του οδηγήσεις. Θέλουμε ανθρώπινη εργασία. Από την άλλη μεριά, ενώ η γεωργία ασκείται στην Ήπειρο, η Ήπειρος συρρυκνούν τον πληθυσμό της. Εγκαταλείπεται. Και επίσης δεν υπάρχουν ουσιαστικά για να κρατήσουν τους αγρότες στην Ήπειρο.
Επίσης, η ανάπτυξη άλλων τομέων, όπως είναι ο τουρισμός και οι υπηρεσίες, αφαιρεί εργατικό προσωπικό, κυρίως νέους, αφαιρεί. Και επίσης, όσους είχαμε την τελευταία 20 ετία στη χώρα μας και μπόρεσαν και βοήθησαν και κράτησαν την πρωτογενή παραγωγή όρθια, τώρα μετά έχουν πάρει τα κατάλληλα έγγραφα και υπάρχουν σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες που οι επιδόσεις είναι καλύτερες. Και τέλος, η διοίκηση έχει αδυναμία στο να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα, γιατί μιλάμε για ένα πρόβλημα. Λοιπόν, σε αιτήσια βάση, με βάση το παραγωγικό δυναμικό της χώρας και στη μεταποίηση, των αγροτικών προϊόντων έχουμε έλλειψη 180.000 εργατών τα τελευταία 3 χρόνια και είχε διαμορφωθεί. Αυτό το με βάση διάφορες στατιστικές δείγματα. Οι απαιτήσεις λοιπόν στο πρωτογενή τομέα σε εργάτες και στη μεταποίηση φέρνει στο προσκήνιο την άμεση μετάκριση εργατών, θα εξηγήσω, στη χώρα μας, γιατί αλλιώς η παραγωγή θα μείνει σημαντικό. Και ήδη έχουμε συμπτώματα την κατάληψη τη συγκομιδής παραγωγής, όχι της καλλιέργειας της συγκομιδής. Όσοι έχετε ελιές στην καλλιέργεια, το έχετε ζήσει. Και επίσης, την ίδια στιγμή που έχουμε αυτό το πρόβλημα, έχουμε και αύξηση των εξαγωγών γεωργικών προϊόντων. Λόγω της ποιότητας και της αίτησης του τύπου παγκόσμια, άρα λοιπόν, δημιουργείται μια επιπρόσθετη ζήτηση στις εξαγωγές που δημιουργούν μακροχρόνια συμβόλαια και όλα αυτά τα πράγματα. Άρα λοιπόν πρέπει να βρούμε εργατικό δυναμικό. Πού εντοπίζεται το πρόβλημα τώρα? Η πιο μεγάλη, ας το πούμε εντός εισαγωγικών, εφεδρεία ή δεξαμενή ήταν την εργατική που ήταν η Αλβανία. Όλοι αυτοί που είχαν έρθει από την Αλβανία. Αντιμετωπίζουν και σήμερα προβλήματα με τα νοητικά του έγγραφα, αλλά αυτή τη στιγμή πολλοί επιλέγουν χώρες της Κεντρικής Ευρώπης, γιατί και η Κεντρική Ευρώπη και η Ιταλία και η Ισπανία έχουν έλλειψη εργατών. Άρα λοιπόν αυτοί μετακινούνται σε χώρες που η αμοιβή λόγω της συνθήκης δεν μπορεί να δουλέψουν αλλού. Είναι πολύ υψηλότερη από τη χώρα μας. Δεν υπάρχουν διευκολύνσεις για αυτούς που είναι αυτή τη στιγμή σε καθεστώς ασύλου να δουλέψουν εύκολα στο πρωτογενή τομέα. Είναι πολύ πολύπλοκο το πράγμα. Και όταν κάποιος αρκεί να ενσωματωθεί, δεν το τολμά. Υπάρχουν επίσης αντικίνητρα εντός εισαγωγικών σε αυτούς που λαμβάνουν διάφορα επιδόματα αρρωγής, οτιδήποτε άλλο από την ανεργία, που αν κάνουν λίγα μεροκάματα στην αγροτική παραγωγή, κάνουν τα επιδόματα. Άρα αυτοί αποφεύγουν να εργαστούν. Δηλαδή είναι ουσιαστικά η λειτουργία που κάνουν ως αντικίνητρο. Επίσης, οι νέοι μετακινούνται στις πόλεις και έχουν και άλλη μια αδυναμία. Ο πληθυσμός αγροτικός έχει γεράσει, δηλαδή η πλειοψηφία των αγροτών μας είναι πάνω από 55 χρονών, 55 και 50 και 55. Άρα αυτοί δεν αλληλοβοηθούν τους υπόλοιπους όπως γινόταν στα προηγούμενα χρόνια, αλλά προσπαθούν να ασχοληθούν με την εκμετάλλευσή τους και δεν έχουν δυνατότητα να βοηθήσουν στη έτερη περίοδο των εργασιών. Άρα λοιπόν τα προβλήματα που καταγράφονται αυτή τη στιγμή πώς μπορούμε να τα καταγράψουμε στη γεωργική παραγωγή και οθούν στο να έχουμε σαν λύση την νόμιμη μετάκριση είναι οι καλλιέργειες που έχουν στη γνώση συνελιά, τα κυβερνητικά, τα φρούτα, οι κτηνοτροφικές μονάδες να μην βρίσκουν εργάτες και να μειώνουν την παραγωγή. Δηλαδή έχουμε αυτή την προσαρμογή της παραγωγής στο διαθέσιμο εργατικό δυναμικό. Επίσης, αφήνουν πίσω για να συλλέξουν την παραγωγή τη συντήρηση των υποδομών, τα θετικά δίκτυα και τέτοια. Δεν βρίσκουν εργάτες να τα συντηρήσουν, άρα επηρεάζει τα συντηρητική παραγωγή. Στη μεταποίηση, οι μονάδες επεξεργασίας πλέον στις αγροτικές περιοχές που σχεδιαστεί όπως υπάρχει τα ροδάκια δεν μπορούν να έχουν τους εργάτες της Κεντρικής Μακεδονίας να έχουν ικανοποιητική προσφορά της. Εργατών πηγαίνουν στη Μακεδονία, στη Θράκη, που μεταφέρουν εργάτες με κόστος. Αυτό οδηγεί σε αύξηση των κρουσμάτων παράνομης εργασίας λόγω ότι οι λαθρομετανάστες εργάζονται πλέον είναι η αστυνόμευση πολύ πιο δυνατή, άρα έχουν πολλά πρόστιμα, άρα έχουν δυσκολία στο εισόδημα των αγροτών. Και επίσης διάφορα κυκλώματα εκμεταλλεύονται τους αγρότες για να τους φέρουν εργάτες με αμοιβές που τους οδηγούν να φέρουν εργάτες. Και επίσης αυτό το πράγμα οδήγησε στο αδιέξοδο και οι οργανωμένες πλέον εκμεταλλεύσεις και αγροτικές επιχειρήσεις αναζητούν εργάτες από τρίτες χώρες, σαν τη πιο μόνιμη και δυνατή λύση. Λοιπόν, όμως και αυτό δεν είναι τόσο εύκολο. Υπάρχουν καθυστερήσεις στις διαδικασίες λόγω της υποστελέχωσης των προξενείων. Δηλαδή, αν πάνε σε ένα προξενείο 5.000 αιτήσεις, αυτό το προξενείο θα κάνει και χρόνια. Άρα, λοιπόν, έχουμε και εδώ πρόβλημα. Επίσης, υπάρχουν διακρατικές συμφωνίες οι οποίες έχουν γραφεί στα χαρτιά με την Αίγυπτο, την Ιαπωνία, οι οποίες έχουν αυτή τη στιγμή 0
και στις δύο συμφωνίες μεταφορά εργατικού στο Παγκλαντές δεν υπάρχει το η ιδέα έχει και η κυβέρνηση επιλέγει αυτούς που τα στέλνει, άρα αυτοί που θα τους πάρουν στην Ελλάδα που λένε εγώ πρέπει να έχω ποσοστό στην απόφαση για να το κάνει και έτσι το πράγμα παραμένει χωρίς αποτελεσματικότητα. Τώρα, εμείς ως ΕΘΕΑΣ, αφού είδαμε όλο αυτό το πρόβλημα, πήραμε ως πρωτοβουλία να συνάψουμε συμφωνίες με νόμιμες εταιρείες εργατικού δυναμικού στο Βιετνάμ, στην Ελλάδα και στην Τουρκία για να διευκολύνουμε τους συνεταιρισμούς και τους αγρότες να έρθουν σε επαφή με εργάτες από αυτές τις χώρες. Και έγινε ένας πρώτος κύκλος και έχουν έρθει οι πρώτοι εργάτες από Βιετνάμ, Ταϊλάνδη και Ινδία. Δεν είναι τόσο πολλοί, αλλά έχει σημασία ότι κλείσαμε τον κύκλο. Δηλαδή η λειτουργία μεταξύ των εταιριών που προμηθεύουν εργατικό δυναμικό από αυτές τις χώρες έκλεισε τον κύκλο χωρίς τη μεσολάβηση εδώ της διακρατικής συμφωνίας και των εμποδίων του κράτους. Επίσης, η ΕΘΕΑΣ μετέχει στη συμφωνία που έχει γίνει με το Κάιρο, έγινε για να φέρει βελτιώσεις. Πήγαμε σε αυτές τις χώρες, στις άλλες δύο, Βιετνάμ και Ταϊλάνδη, να δούμε πώς είναι η κατάσταση εκεί γιατί μας ενδιαφέρει η νομιμότητα και η διαφάνεια σε αυτές τις διαδικασίες. Και επίσης κάνουμε σημαντικές προσπάθειες να βελτιώσουμε την νομοθεσία για να διευκολύνεται η γραφειοκρατία για τη μετάκληση. Για να φέρουμε σε επαφή λοιπόν τους εργάτες με αυτούς που ζητάνε στην Ελλάδα, λειτουργήσαν μια βάση δεδομένων, παρέχουν πληροφόρηση για το πώς εκδίδεται η βίζα, δίνουμε στοιχεία στους αγρότες και στους συνεταιρισμούς για να μπαίνουν στη βάση και να επιλέγουν προσωπικό, δίνουμε τη δυνατότητα να επιλέξουν έναρξη και λήξη της απασχόλησης για να είναι καθαρή η μετάβασή τους. Και επίσης δίνουμε και δυνατότητα με παρακολούθηση των εργατών αυτών να κάποιος δεν φύγει από κάπου να πάει κάπου αλλού, να μην είναι άνεργος ή να τον εξωθεί κάποιος να εκπροσωπεί κάπου. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν έχουμε προσπαθήσει να συνεισφέρουμε σε ένα υπαρκτό πρόβλημα το οποίο εξελίσσεται σε περιοριστικό παράγοντα της παραγωγής. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς θερμά για τα στοιχεία που παρουσιάσατε και για την εξαιρετικά εμπεριστατωμένη τοποθέτησή σας. Τώρα θα συνεχίσουμε την ενδιαφέρουσα συζήτηση και θα δώσουμε το λόγο στον διδάκτορα, τον κύριο Βασίλειο Καπουλάζο, ο οποίος είναι και ο επικεφαλής του προγράμματος που διεξάγεται από το Διεθνές Πανεπιστήμιο. Είναι επίσης καθηγητής υπολογιστικής νοημοσύνης στο τμήμα πληροφορικής και διευθυντής και μέλος του ερευνητικού εργαστηρίου αλληλεπίδρασης ανθρώπου με μηχανές. Ο λόγος εσάς. Αυτό λοιπόν είναι το έργο το Τεχνολογία Επιδέξιας Γεωργίας Αμπελώνων, η ΤΕΓΕΑ από τα αρχικά. Θα κάνω μια σύντομη παρουσίαση στους στόχους του έργου, θα παρουσιάσω το έργο και στη συνέχεια θα μιλήσω τέλος καταληκτικά σαν σχέδια μελλοντικά για περαιτέρω επεκτάσεις. Αυτά είναι τα περιεχόμενα της παρουσίασής μου, εντάξει. 8 ενότητες και ξεκινάω με την πρώτη ομάδα του έργου. Είναι το εργαστήριο ΆΜΑ, είναι τα αρχικά των λέξεων αλληλεπίδρασης μηχανής με άνθρωπο. Είμαστε στην ερευνητική περιοχή που συνδυάζει τη ρομποτική με την τεχνητή νοημοσύνη και αυτό το οποίο σκοπεύουμε να κάνουμε στο πλαίσιο αυτού του έργου είναι να αυτοματοποιήσουμε επιλεγμένες χειρονακτικές αμπελουργικές εργασίες χρησιμοποιώντας αυτόνομα συνεργαζόμενα ρομπότ. Η ιδέα είναι να συνδυάσουμε τεχνητή νοημοσύνη και ρομποτική, αλλά ρομποτική τέτοια η οποία ασκεί δυνάμεις και ροπές. Όχι ρομπότ που είναι στην οθόνη του υπολογιστή, τύπου Avatar για παράδειγμα. Εντάξει, μιλάμε για ρομπότ πραγματικά, τα οποία μπορούν να επιδράσουν με το περιβάλλον τους. Η ιδέα πίσω από αυτό το έργο είναι κάποιες χειρονακτικές εργασίες να τις κάνουν ρομπότ αντί για άνθρωποι και θα δούμε παρακάτω το γιατί. Αυτό είναι το έργο, εντάξει, είχε ένα προϋπολογισμό περίπου 3 εκατομμύρια. Αυτό χρηματοδοτήθηκε, έσπαινε από τη λεγόμενη δράση περιφερειακής αριστείας της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης.
φαίνεται η διάρκεια του, οι ημερομηνίες έναρξης και λήξης είναι 3 έτη, αλλά στην ουσία ήταν λιγότερο, γιατί είχαμε κάποιες καθυστερήσεις στην έναρξη. Αυτό μπορεί να ενταχθεί στις λεγόμενες πρακτικές της γεωργίας ακριβίας, precision agriculture. Εντάξει. Όμως εδώ η κλασική, ας πούμε, γεωργία ακριβίας έχει κάποιους περιορισμούς και δεν μπορούμε να την εφαρμόσουμε για όλες τις γεωργικές εργασίες. Οι τυπικές, ας πούμε, εφαρμογές γεωργίας ακριβίας συμβαίνουν, να φανταστείτε, σε τεράστια χωράφια που έχουν καλαμπόκι, σιτάρι στις ΗΠΑ. Υπάρχουν οι κομπίνες οι οποίες παίρνουν δορυφορικά data και μπορούν να κάνουν όργωμα, μπορούν να κάνουν συγκομιδή, θερισμό κτλ. Αυτοματοποιημένα, χωρίς να υπάρχουν άνθρωποι. Όμως υπάρχουν γεωργικές εργασίες οι οποίες απαιτούν τη δεξιότητα του ανθρώπινου χεριού. Μια τέτοια εργασία είναι ο τρίγος των σταφυλιών. Εμείς τέτοιου είδους εργασίες θέλουμε να αυτοματοποιήσουμε, αυτές που θέλουν δεξιότητες. Εντάξει. Υπάρχουν κάμποσες τέτοιες εργασίες, συχνά είναι η συγκομιδή, αλλά μπορεί να είναι και άλλες, όπως είναι το ράντισμα, το ξεφύλισμα κτλ. Αυτό λοιπόν το οποίο εμείς στοχεύσαμε είναι να φτιάξουμε μια βάση, ένα πρώτο βήμα δηλαδή, μια πλατφόρμα, και στη συνέχεια να την επεκτείνουμε και σε άλλες γεωργικές εργασίες. Η ιδέα είναι ότι έχουμε μια ομάδα επίγειων ρομπότ και ένα εναέριο πολύπτερο το οποίο εφοδιάζει με χάρτες. Μια καινοτομία αυτού του έργου σε σχέση με άλλα έργα ρομποτική στη γεωργία είναι ότι έχουμε μια ομάδα από ρομπότ. Εντάξει, δεν έχουμε ένα ρομπότ που κάνει συγκομιδή ή τρίγο, αλλά έχουμε περισσότερα από ένα, όπως θα δείξω σε λίγο. Ο σκοπός του έργου είναι να αυτοματοποιήσουμε, η αυτοματοποίηση είναι ο στόχος, με σκοπό απότερο να ελαχιστοποιήσουμε την ανθρώπινη παρουσία στα αμπέλια κατά την παραγωγική διαδικασία, συμπεριλαμβανομένου του τρίγου φυσικά. Ένα χαρακτηριστικό της εποχής που ζούμε είναι ότι, όπως πάντα, όλοι οι άνθρωποι έχουμε ανάγκη από τροφή, όλοι θέλουμε να φάμε, να το πω έτσι, αλλά ίσως κανένας ή ελάχιστοι είναι αυτοί που είναι διατεθειμένοι να δουλέψουν στα χωράφια. Και το θέμα είναι ποιος θα κάνει τη δουλειά, την παραγωγική. Και η απάντησή μας είναι τα ρομπότ. Μπορούν να βοηθήσουν πάρα πολύ σε αυτή την αυτοματοποίηση. Στη βιομηχανία, αρχής γενομένη στη Γερμανία και ακολουθεί στενά κοντά η Κίνα και οι Ηνωμένες Πολιτείες, εισήχθη αυτό το οποίο ονομάζεται βιομηχανία 4, Industry 4, το οποίο εισάγει την τεχνητή νοημοσύνη σε ρομπότ μέσα στη βιομηχανία για να ελαχιστοποιήσει την παρουσία του ανθρώπου. Και έτσι λοιπόν θα έχουμε ευφυή ρομπότ που θα κάνουν εργασίες που μέχρι σήμερα τις κάνουν οι άνθρωποι στη βιομηχανία. Αυτό λοιπόν το οποίο εμείς θέλουμε να κάνουμε, να το βάλω σε ένα πιο γενικότερο πλαίσιο, είναι να επεκτείνουμε τη βιομηχανία 4 από το εργοστάσιο στη γεωργία. Εντάξει, αυτό είναι να το τοποθετήσουμε σε ένα γενικότερο πλαίσιο. Τώρα, γιατί θέλουμε εμείς να αυτοματοποιήσουμε επιδέξεις εργασίες στην αμπελουργία? Υπάρχουν συγκεκριμένα κίνητρα τα οποία έχουν σαν στόχο την παραγωγή ποιοτικών σταφυλιών και σε τελική ανάλυση την παραγωγή υψηλής ποιότητας ίνου, κρασιού. Γιατί? Για να αυξήσουμε το περιθώριο κέρδους στους επιχειρηματίες, για να καλύψουμε την έλλειψη έμπειρων εργατικών χεριών που δεν υπάρχουν, και ειδικά στην εποχή της ζήτησης, του τρίγου δηλαδή, όλοι οι αμπελουργοί, όλοι θέλουν εργατικά χέρια.
αλλά τα εργατικά χέρια είναι πεπερασμένα και λίγα. Ποιος θα τα πάρει? Ανεβαίνουν οι τιμές, δεν υπάρχουν χέρια κτλ. Θέλουμε αυτό με κάποιο τρόπο να το λύσουμε. Θέλουμε επίσης να μειώσουμε δραστικά τη μόλυνση του φυσικού περιβάλλοντος που έχουν από φυτοφάρμακα κατά το ράντισμα. Αντί λοιπόν να ραντίζουμε ένα ολόκληρο φυτό από την κορυφή μέχρι τη ρίζα, θέλουμε να το ραντίζουμε στοχευμένα, εκεί που χρειάζεται. Και επίσης να αυξήσουμε την ποσότητα του παραγόμενου προϊόντος με αυτούς τους αυτοματισμούς που εισάγουμε. Τώρα, η υποδομή την οποία χρησιμοποιήσαμε περιλαμβάνει ένα υπτάμενο ρομπότ όχημα, ένα πολύπτερο για χαρτογράφηση. Έχουμε 3 οχήματα τροχύλατα επίγεια. Τα 2 από αυτά είναι επιδέξια, μπορούν δηλαδή να κάνουν επιδέξιες γεωργικές χειρονακτικές εργασίες, όπως τρίγο, ενώ το τρίτο το ρομπότ είναι ο κουβαλητής, αυτό που κουβαλάει τα συγκομιζόμενα τα σταφύλια που τριγγύθηκαν. Εντάξει, εδώ είναι μια περιγραφή του καθενός. Το επιδέξιο ρομπότ έχει ένα βραχίωνα, ο οποίος είναι εξοπλισμένος με χέρι. Ο βραχίωνας είναι όλο το χέρι, εντάξει, ενώ το χέρι το ρομποτικό είναι το άκρο. Επίσης έχει διάφορα αισθητήρια ηλεκτρονικά, παραδείγματος χάρη αισθητήρια όρασης, όπως οι κάμερες. Το επιδέξιο μπορεί να εκτελεί εργασίες εμπειρουργικές δεξιοτήτων και επίσης μια άλλη ενέργειά του είναι να κατευθύνει το ρομπότ κουβαλητή. Ο κουβαλητής δεν έχει την εξυπνάδα, να το πω έτσι, να κάνει πράγματα, παρά να ακολουθεί τον επιδέξιο. Τον ακολουθεί κατά πόδας, με σκοπό να πάρει αυτά που θα του δίνει το επιδέξιο ρομπότ. Εντάξει. Τώρα, οι εργασίες που θέλαμε να κάνουμε τις ταξινομήσαμε σε 4 κατηγορίες. Είναι κόψιμο. Αυτή μπορεί να περιλαμβάνει πολλά πράγματα, όπως το κλάδεμα, είναι ένα κόψιμο, το ξεβλάστομα και αυτό, το ξεφύλισμα και αυτό είναι κόψιμο, είναι η συγκομιδή, φυσικά, ο τρίγος που είναι κόψιμο, το κορφολόγημα, το κόψιμο πλαϊνών και το κόψιμο χόρτων. Εντάξει. Είναι το ράντισμα, το οποίο εφαρμόζεται στο αμπέλι για καταπολέμηση των ασθενειών, είτε προληπτικά είτε θεραπευτικά. Είναι το στερέωμα, είναι η διαδικασία που δένουμε τα κλαδιά των αμπελιών στα σύρματα, και λήψη αποφάσεων, μια άλλη κατηγορία δεξιοτήτων, παραδείγματος χάρη για πρόγνωση παραγωγής. Και αυτό είναι κάτι που ενδιαφέρει τους παραγωγούς, για να ξέρουν πόσους εργάτες ή πόσα ρομπότ θα χρειαστούν. Υπάρχουν διαδικασίες για να προβλέψουν ποια θα είναι η παραγωγή. Τα μηχανικά χέρια, παρόλο που τα αγοράσαμε και είναι πανάκριβα, τα χρησιμοποιήσαμε κυρίως εργαστηριακά, για συγκομιδή. Ενώ στις άλλες αμπελουργικές εργασίες χρησιμοποιήσαμε συνηθισμένα εργαλεία, τα οποία κατάλληλα τα προσαρμόσαμε σε βραχίωνα. Τέλος, χρησιμοποιήσαμε ένα εργαλείο κοπής και συγκράτησης του συγκομιζόμενου σταφυλιού, τσαπιού, το οποίο πατεντάραμε. Τώρα, η μεθοδολογία υλοποίησης περιλαμβάνει πολλά στάδια. Είναι, και εδώ δώσα μεγάλη έμφαση, είναι η ανάπτυξη λογισμικού. Είμαστε τμήμα πληροφορικής. Το εργαστήριο αυτό εντάσσεται σε τμήμα πληροφορικής στην Καβάλα και έπρεπε να κάνουμε πολλή ανάπτυξη λογισμικού. Κάναμε συνεντεύξεις πολλές με γεωπόνους και αμπελοκαλλιεργητές. Υπήρχαν γεωπόνοι στο έργο μας και αποτυπώθηκαν βέλτιστες πρακτικές, τις οποίες εμείς τις αναπαράξαμε με μηχανικό τρόπο. Αναπτύξαμε
πλοήγηση, αλγορίθμους πλοήγησης στο ρομπότ και μεταξύ τους επικοινωνίας για να συνεργάζονται αποτελεσματικά σε ομάδα. Ένα άλλο πολύ σπουδαίο και πολύ χρονοβόρο, μια πολύ χρονοβόρα διαδικασία ήταν η προμήθεια του εξοπλισμού. Εντάξει, είμαστε ένα δημόσιο ίδρυμα, υπάρχουν συγκεκριμένες διαδικασίες οι οποίες είναι πολύ χρονοβόρες και είναι κάτι στο οποίο κάνω ειδική μνήα, γιατί δαπανήθηκε πολύς χρόνος. Όταν αρχίσαμε να συναρμολογούμε τα κομμάτια που πήραμε και να τα προγραμματίζουμε, εντάξει, σύντομα αρχίσαμε να κάνουμε δοκιμές και αξιολογήσεις και διορθώσεις, πρώτα στο εργαστήριο και μετά στο πεδίο, στα αμπέλια δηλαδή. Και στο τέλος, πρόσφατα σχετικά, πραγματοποιήσαμε demos, επιδείξεις και μέσα στο εργαστήριο αλλά και στα αμπέλια για να δούμε πώς δουλεύει αυτό που φτιάξαμε και πώς μπορούμε να το βελτιώσουμε. Και ήδη έχουμε κάνει κάποιες βελτιώσεις και κρατήσαμε τις παρατηρήσεις μας για περισσότερες βελτιώσεις στο μέλλον. Τώρα, αυτές είναι μερικές φωτογραφίες μέρους του εξοπλισμού μας. Αυτό εδώ το ρομπότ, το πρώτο, είναι το επιδέξιο, το Βογκούι. Αυτός είναι ο βραχίωνας ο οποίος στηρίζεται επάνω στο επιδέξιο. Αυτό είναι το ρομπότ ο κουβαλητής, το Iken, και αυτός είναι ο βραχίωνας που προσαρμόζεται πάνω στο Iken και αυτός μπορεί να σηκώσει πιο μεγάλα βάρη. Εδώ είναι κάποιοι 3D printers που αγοράσαμε. Εδώ είναι το πολύπτερο, εντάξει, το drone, και εδώ είναι το ρομποτικό χέρι το οποίο το προγραμματίσαμε για να μεταφέρει στα φύλλα, δεν μπορεί να σηκώσει πολλά κιλά. Τώρα θα ήθελα να σας δείξω ορισμένες φωτογραφίες και ορισμένα βίντεο από την εφαρμογή την οποία, το σύστημα το οποίο αναπτύξαμε, το TEGEA, εντάξει. Εδώ είναι μια εφαρμογή μέσα στο εργαστήριο, το οποίο δείχνει τη συνεργασία δύο ρομπότ. Συγκεκριμένα το ένα από τα δύο με δική του πρωτοβουλία προχωράει μπροστά, δεν τηλεκατευθύνεται, ακολουθεί ένα σχέδιο και το δεύτερο ρομπότ το ακολουθεί. Αυτό θα δείτε, μια επίδειξη εντός του εργαστηρίου. Επαναλαμβάνω, δεν τηλεκατευθύνονται αυτά, αλλά είναι αυτόνομα. Αυτά αποφασίζουν. Πού θα πάνε και πού θα σταματήσουν. Το δεύτερο ρομπότ ακολουθεί το πρώτο. Το πρώτο δίνει το ρυθμό. Το δεύτερο ακολουθεί το πρώτο. Εντάξει, υπάρχει κάποιο λογισμικό το οποίο τρέχει, σταματάει σε μια συγκεκριμένη απόσταση, αρκετά μικρή ώστε να μπορέσει να το φτάσει ο βραχίωνας. Ωραία. Τώρα έχουμε ένα δεύτερο ρομπότ το οποίο δείχνει τη συνεργασία δύο ρομπότ στην κοπή και στη συγκομιδή σταφυλιών, αλλά πάλι μέσα στο εργαστήριο. Αυτό το ψαλίδι με την αρπάγη είναι η πατέντα. Έχουμε ένα κινητήρα, ο οποίος κατευθύνει και το ψαλίδι και την αρπάγη. Ελέγχει μάλλον. Και το σταφύλι, το συγκομιζόμενο, το τοποθετεί σε ένα μικρό καλάθι. Αυτό θα το κάνει τώρα ξανά και ξανά σε συνθήκες εργαστηριακές με σκοπό να γεμίσει το μικρό το καλάθι, το οποίο θα είναι στο ένα το ρομπότ.
Ωραία, εδώ είναι το δεύτερο τσαμπί. Υπάρχει και ένα τρίτο. Τώρα συγχρόνως έχουμε το δεύτερο το ρομπότ, τον κουβαλητή, ο οποίος θα πάρει το μικρό το καλάθι, το οποίο έχει γεμίσει. Δεν έχει γεμίσει εδώ, αλλά στην πράξη θα είναι γεμάτο και το αδειάζει στο μεγάλο το καλάθι. Δουλεύει ανεξάρτητα από το πρώτο το ρομπότ. Θα βάλει το μικρό το καλάθι πίσω στη θέση του, δηλαδή στο επιδέξιο το ρομπότ, και θα περιμένει τώρα το ρομπότ το επιδέξιο να συνεχίσει τον τρίγο για να γεμίσει το άλλο το καλάθι. Το ρομπότ, το Iken, ο κουβαλητής να το πω έτσι, αφού ξεκουράζεται το επιδέξιο, ο κουβαλητής θα προσεγγίσει το δεύτερο το καλάθι, το οποίο θα έχει γεμίσει, βέβαια άφησε ένα σταφύλια, αλλά στην πράξη θα είναι γεμάτο αυτό και θα το αδειάσει πάλι στο καλάθι μαζί με τα υπόλοιπα. Θα αφήσει το δεύτερο καλάθι στη θέση του, στο επιδέξιο το ρομπότ, ωραία. Ενώ το επιδέξιο το ρομπότ θα συνεχίσει τώρα τη δουλειά που είδαμε προηγουμένως, αυτόν τον κύκλο εργασιών, να γεμίζει το πρώτο καλάθι και να γεμίζει το δεύτερο καλάθι και ούτω καθεξής. Τώρα θα δείξω ένα βίντεο συνεργασίας των δύο το ρομπότ. Εδώ έχουμε το επιδέξιο και τον κουβαλητή. Σε συνθήκες εργαστηριακές πάλι. Είναι πριν βγούμε λίγο στο αμπέλι αυτές τις δοκιμές. Επαναλαμβάνω, αυτά τα δύο ρομπότ δεν είναι τηλεκατευθυνόμενα, αλλά το πρώτο ακολουθεί ένα μονοπάτι, ένα χάρτη που κουβαλάει μέσα του, ενώ το δεύτερο ρομπότ ακολουθεί πιστά το πρώτο και στέκεται σε συγκεκριμένη απόσταση. Τώρα, εδώ θα δείξω κάποιες πρώτες δοκιμές που ξεκινήσαμε στα κτήματα του Παυλίδη, στη Δράμα, που αφορούν μόνο την πλοήγηση. Δεν υπάρχει χειρισμός βραχιώνων και συγκομιδή εδώ. Εντάξει, μόνο πλοήγηση. Και υπάρχουν οι δικοί μας άνθρωποι οι οποίοι ακολουθούν από κοντά και βγάζουν φωτογραφίες. Κάποιες από αυτές θα τις δείξουμε σύντομα. Εντάξει, αυτό που κάναμε δηλαδή στο εργαστήριο, τώρα το κάνουμε στο αμπέλι, στη Δράμα. Είναι ένα αμπέλι βόρεια της Δράμας. Είναι, εντάξει, στην Προσοτσάνη. Είναι μερικά χιλιόμετρα βόρεια της Δράμας.
Μπροστά πάει το επιδέξιο το ρομπότ, αυτό το οποίο θα κόβει τα σταφύλια, θα δούμε σε λίγο πώς θα κόβει, και από πίσω, σε κοντινή απόσταση, ακολουθεί ο κουβαλητής. Εντάξει, η δουλειά του είναι απλώς να ακολουθεί το πρώτο και να σταματάει σε κοντινές αποστάσεις, ώστε να μπορούν οι βραχίονες να πιάσουν τα καλάθια. Εδώ είναι οι συνεργάτες μας οι οποίοι παίρνουν φωτογραφίες και βίντεο από κοντινή απόσταση. Οι φωτογραφίες, όλο αυτό το βίντεο παίρνεται από ένα drone, από ένα επτάμενο, το οποίο πετάει σε μερικά μέτρα πάνω από το αμπέλι. Το σημείο που σταματάει το πρώτο ρομπότ, εδώ είναι μια επίδειξη μόνο της πλοήγησης, είναι το σημείο που υπάρχουν σταφύλια για να τα κόψει. Εντάξει. Θα δείξουμε σύντομα πώς συμβαίνει αυτό. Λοιπόν, αυτή είναι η όλη επίδειξη. Τώρα δείχνουμε κάποιες άλλες εικόνες, κάποια άλλα εργαλεία, τα οποία κάνουν κάποιες άλλες εργασίες, όπως το κλάδεμα και το δετικό. Εδώ είναι το δετικό και το κλάδεμα είναι εδώ. Εντάξει. Το βίντεο θα το δείξω όταν τελειώσω αυτή την παρουσίαση. Τώρα τα σχέδιά μας, έχουμε σχέδια για περαιτέρω βελτιώσεις και επεκτάσεις. Το σημαντικό στη δουλειά μας, το μοναδικό, ίσως σε παγκόσμιο επίπεδο, είναι ότι έχουμε ομάδες συνεργαζόμενων ρομπότ. Δεν έχουμε ένα ρομπότ που κάνει γεωργική εργασία, αλλά έχουμε 2 ή 3, είναι και το επτάμενο. Τώρα, το σύστημά μας είναι ένα proof of concept, είναι μια επίδειξη ότι αυτό το πράγμα μπορεί να πραγματοποιηθεί. Έχουμε όμως να κάνουμε παρατηρήσεις και είμαστε αυστηροί στον εαυτό μας. Έχουμε πάρει και τη γνώμη των αμπελουργών και το πρώτο πρόβλημα σοβαρό είναι η ταχύτητα. Ναι, μεν, εντάξει, δουλεύει, αλλά αυτή τη στιγμή η ταχύτητά του δεν είναι ικανοποιητική. Ένας στόχος μας λοιπόν στο μέλλον, με κάποιο τρόπο, είναι να το κάνουμε να δουλεύει και να τριγάει, όπως θα δείξουμε σύντομα, πιο γρήγορα. Ένα άλλο είναι να συντονίζονται τα υποσυστήματά του καλύτερα. Θα παρατηρήσατε ότι όταν δεν δουλεύουν ταυτόχρονα οι βραχίονες και του επιδέξιου ρομπότ και του κουβαλητή ρομπότ, αλλά μόνο ο ένας. Θέλουμε στο μέλλον να αναπτύξουμε λογισμικό ώστε να δουλεύουν και οι δύο ταυτόχρονα. Αυτό σημαίνει περισσότερη έλεγχη και μεγαλύτερη ταχύτητα στους υπολογισμούς. Μια άλλη βελτίωση είναι να επιλέξουμε κατάλληλα υλικά ώστε να δουλεύει να είναι λειτουργικό σε περιβαλλοντολογικές συνθήκες του αμπελώνα και όχι του εργαστηρίου. Εντάξει, καλά όλα αυτά οι βραχίονες και όλα αυτά που πήραμε, αλλά εάν τα βάλουμε σε ένα πραγματικό περιβάλλον όπου ενδεχομένως βρέχει ή φυσάει ή έχει σκόνη,
ή έχει δυνατό ήλιο, τα διάφορα συστήματά μας θα εμφανίσουν προβλήματα. Θέλουμε κατάλληλα υλικά, που να είναι λειτουργικά λοιπόν σε συνθήκες πραγματικές της ατμόσφαιρας. Ένα άλλο πολύ σημαντικό είναι να μειώσουμε το κόστος. Αυτή τη στιγμή δαπανίσαμε σε εξοπλισμό πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ. Φυσικά ο στόχος μας είναι την αξία, το κόστος του συστήματος να το κάνουμε πολύ πιο φθηνό. Και νομίζουμε ότι αυτό είναι εφικτό από τη στιγμή που θα είναι λειτουργικό και θα καταλήξουμε ότι λειτουργεί όπως θέλουμε. Ένα άλλο ενδιαφέρον μας είναι αυτό εδώ το σύστημα του ΤΕΓΕΑ να το εκμεταλλευτούμε επιχειρηματικά. Και ήδη είναι καθοδόν και προχωρημένη μέχρι ένα σημείο η σύσταση μιας νεοφυούς επιχείρησης και η οποία θα παράγει συστήματα σαν το ΤΕΓΕΑ, και αυτό το κάνουμε με τη βοήθεια του ΕΚΕΤΑ της Θεσσαλονίκης στο πλαίσιο του έργου Σπύρα. Ήδη έχουμε κάνει κάποια βήματα. Και μια άλλη φιλοδοξία μας είναι αυτό το σύστημα το ΤΕΓΕΑ από τα αμπέλια να το μεταφέρουμε αλλού και σε άλλες καλλιέργειες, όπου και εκεί να βάλουμε αυτόνομα και συνεργαζόμενα ρομπότ αλλού, σε άλλες καλλιέργειες. Μπορεί να είναι ακτινίδια, μπορεί να είναι μήλα, μπορεί να είναι ροδάκινα κτλ, κεράσια, και επίσης και σε άλλες γεωγραφικές περιοχές. Όχι μόνο η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, αλλά μπορεί να είναι η Κεντρική Μακεδονία, η οποία είναι πολύ πλούσια και έχει πολλές καλλιέργειες, δεντροκαλλιέργειες. Μπορεί να είναι η Πελοπόννησος, μπορεί να είναι η Κρήτη. Όλες αυτές είναι περιφέρειες που μας ενδιαφέρουν και στο εξωτερικό ακόμη. Εδώ είναι το acknowledgement, το ευχαριστήριο στο χρηματοδότη του έργου μας, που είναι ΕΣΠΑ. Τα λόγος είναι εδώ κάτω. Και προτού δείξω το βίντεο, θα κάνω μια γρήγορη αναδρομή στις δημοσιεύσεις του έργου. Είχαμε συνέδρια, 10 στον αριθμό. Μάλιστα γι' αυτό τα 2 τελευταία είμαι αρκετά έτσι χαρούμενος και περήφανος. Σε αυτό εδώ παρουσιάσαμε το σύστημα το περασμένο καλοκαίρι στο Silicon Valley στην Καλιφόρνια. Ήταν ένα συνέδριο το οποίο είχε να κάνει με εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης στη γεωργία. Ήταν μέρος του συνεδρίου, δεν ήταν στοχευμένο μόνο εδώ. Εντάξει, ήταν σε τεχνητή νοημοσύνη σε διάφορους τομείς. Και εκεί παρουσιάστηκαν, υποβλήθηκαν, γίναν δεκτά 170 δημοσιεύσεις. Οι πιο πολλές ή σχεδόν όλες ήταν poster, εντάξει. 10 από αυτές ήταν oral, προφορικές. Μία από αυτές ήταν και δική μας. Και ταυτόχρονα υπήρχαν και 46 προφορικές από βιομηχανίες κορυφαίες όπως η Microsoft, Facebook κτλ. Και η τελευταία δημοσίευση ήταν σε ένα πολύ καλό συνέδριο στην Αυστραλία, στο περιθώριο του συνεδρίου, δεν ήταν στο κυρίω συνέδριο. Εδώ είναι τα περιοδικά. Είχαμε 7 περιοδικά και μάλιστα είμαι χαρούμενος γιατί πριν από λίγες ώρες έγινε δεκτό και ένα 8ο περιοδικό, το οποίο θα το συμπεριλάβω στο μέλλον, εντάξει. Και είχαμε και ένα κεφάλαιο βιβλίου. Όλα αυτά έχουν acknowledgement στο έργο ΤΕΓΕΑ. Σας ευχαριστούμε και εμείς πολύ και θα περάσουμε τώρα στον επόμενο ομιλητή. Είναι ο διδάκτορ, ο κύριος Αθανάσιος Καλοκαιράς, ο οποίος είναι διευθυντής ερευνών στο Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά και στο Ινστιτούτο Βιομηχανικών Συστημάτων. Και η ομιλία του θα επικεντρωθεί στο θέμα αειφόρος γεωργία με χρήση καινοτόμων τεχνολογιών. Νομίζω θα είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον και περιμένουμε να τον ακούσουμε με πραγματικά ανυπομονησία. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Ακούγεστε πολύ καλά, ναι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και να μοιράσω λίγο την παρουσίασή μου. Όπως είπατε, εργάζομαι είμαι ερευνητής στο Ινστιτούτο Βιομηχανικών Συστημάτων του Ερευνητικού Κέντρου Αθηνά και θα σας παρουσιάσω την εμπειρία μας σχετικά με την αειφόρο γεωργία. Να ανοίξω στο πλήρη. Ωραία.
Θα μου δώσετε 2 slides να παρουσιάσω λίγο το ποιοι είμαστε. Το Ινστιτούτο Βιομηχανικών Συστημάτων έχει ιδρυθεί το 1998. Είναι λειτουργεί υπό την εποπτεία της Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Τεχνολογίας και από το 2003 έχουμε ενταχθεί στο Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά. Οι ερευνητικές περιοχές μας αντιστοιχούν σε συστήματα με εφαρμογή κατά προτεραιότητα στη βιομηχανία, όπως ενσωματωμένα συστήματα, ευφυή συστήματα και ρομποτική, βιομηχανικά συστήματα και διαλειτουργικότητα, επιχειρησιακά πληροφοριακά συστήματα, ασφάλεια και προστασία συστημάτων, δικτύων και υποδομές και προηγμένα υλικά και δομές. Η εστίαση όμως του Ινστιτούτου, όπως λέγεται το όνομά του, είναι στην 4η βιομηχανική επανάσταση, οπότε θεραπεύουν μια σειρά από τεχνολογίες που υπηρετούν αυτή τη μετάβαση, όπως το διαδίκτυο των πραγμάτων, τη τεχνητή νοημοσύνη, την οριζόντια και κάθετη ολοκλήρωση συστημάτων, τα κυβερνοφυσικά συστήματα, την ανάλυση μεγάλων δεδομένων, τα ψηφιακά δίκτυα και την κυβερνοασφάλεια, που όπως είπε και ο κ. Καβουλάζος δεν έχουν μείνει αυτές οι τεχνολογίες μόνο στο κομμάτι της παραγωγικής βιομηχανίας, αλλά έχουν επεκταθεί ευρύτερα σε τομείς όπως οι έξυπνες πόλεις, η ιδιωτική ακριβίας, η υγεία, οι κρίσιμες υποδομές όπως η ενέργεια και οι μεταφορές, το περιβάλλον και η κυκλική οικονομία και πολλές άλλες. Θα συνεχίσω τη συζήτηση για τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει ο αγροτικός τομέας, οι οποίες κατηγοριοποιούνται. Η πρώτη αφορά τη δημογραφία. Είπατε και εσείς στην αρχή ότι ο παγκόσμιος πληθυσμός αναμένεται να αυξηθεί σε 10 δισεκατομμύρια το 2050, εκ των οποίων τα 2,4 θα προσθεθούν στον πληθυσμό των πόλεων. Αυτό έχει επίσης σαν συνέπεια την αλλαγή των διατροφικών συνθηκών. Εκτιμάται λοιπόν ότι η κατακεφαλή κατανάλωση κρέατος θα φτάσει στα 45 κιλά το 2030. Οπότε υπάρχει ανάγκη περισσότερης παραγωγής, ως το 2050 κατά 70% όμως, αφού ο αγροτικός πληθυσμός δεν αυξάνεται, πώς θα γίνει αυτό? Είναι η έλλειψη των αγροτικών χεριών που αναφέρθηκαν και οι προηγούμενοι ομιλητές. Η δεύτερη πρόκληση είναι ότι μειώνονται οι φυσικοί πόροι. Γιατί η αγροτική γη υποβαθμίζεται και υπάρχει λειψιδρία, υπάρχει διάβρωση, αποψήλωση, μη κατάλληλη αγανάπαυση, υπερβόσκηση και λίπανση των εδαφών και υπάρχει και αποψήλωση δασών για αγροτική χρήση. Η τρίτη πρόκληση είναι η κλιματική αλλαγή. Ο γεωργικός τομέας ευθύνεται για τον διπλασιασμό των εκπομπών αερίων θερμοκηπίου κατά τα 50 χρόνια. Μάλλον τα αέρια θερμοκηπίου που προέρχονται από τον αγροτικό τομέα διπλασιάστηκαν. Η κλιματική αλλαγή οδηγεί και σε μείωση της παραγωγικότητας λόγω των ξηρασιών των πλημμυρών. Και υπάρχουν και προβλήματα όπως η εξάρτηση των υπογείων υδάτων και η διάβρωση του εδάφους. Και σε όλα αυτά προστίθεται και η σπατάλη της τροφής. Εκτιμάται ότι το 33 με 50% της παγκόσμιας παραγωγής τροφής δεν καταναλύεται και δεν πετιέται, που αυτό αντιστοιχεί σε μια έκταση αγροτικής γης ίση με την Κίνα, αντιστοιχεί στο 1/4 της παγκόσμιας κατανάλωσης νερού και οδηγεί και σε αύξηση σκουπιδιών και παραγωγή μεθανίου στις χωματερές. Οπότε χρειάζεται μια συστημική αλλαγή και οι συνέπειες είναι ήδη εμφανείς. Υπάρχουν 700 εκατομμύρια άνθρωποι που είναι πολύ φτωχοί, 800 εκατομμύρια άνθρωποι που αντιμετωπίζουν χρόνια πείνα, 2 δισεκατομμύρια που υποστηρίζονται. Και δεν είναι φαινόμενο μόνο για τον αναπτυσσόμενο κόσμο. Ακόμα και στη ΣΥΠΑ υπάρχουν 40 εκατομμύρια που βρίσκονται σε καθεστώς επιστημιστικής φτώχειας. Εδώ λοιπόν η απάντηση είναι αυτό ένα μοντέλο που λέγεται αγροδιατροφή 4 κατά το βιομηχανία 4 και το οποίο παρουσιάζει μια σειρά τεχνολογιών που ανάλογα με την τεχνολογική ετοιμότητα μπορούν να εφαρμοστούν από σήμερα ή να εφαρμοστούν στο μέλλον και ορίζονται σε ολοκλήρωση τεχνολογιών που ήδη υφίστανται στη βιομηχανία 4 και μεταφορά τους στην αγροτική παραγωγή,
αλλά και σε νέες τεχνολογίες για την αύξηση της αποδοτικότητας και σε νέες τεχνολογίες παραγωγής. Στην πρώτη σειρά εστιάζονται κάτω-κάτω, που είναι και άμεσα εφαρμόσιμα πράγματα, το διαδίκτυο των πραγμάτων, η γεωργία ακριβίας, τα drone, η ανάλυση δεδομένων και μπαίνει σιγά-σιγά στο μοντέλο της αγροτικής παραγωγής η τεχνητή νοημοσύνη, το blockchain ή η νανοτεχνολογία. Τα άλλα είναι λίγο πιο μακρινά. Εδώ λοιπόν θα ήθελα να αναφερθώ σε ένα ευρωπαϊκό έργο που χρηματοδοτείται από τον ορίζοντα 2020, το οποίο τρέχουμε στο Ινστιτούτο Βιομηχανικών Συστημάτων, το έργο Sustainable, το οποίο εστιάζει στην ολοκλήρωση τεχνολογιών βιομηχανίας 4 στον αγροτικό τομέα, προωθώντας τριών ειδών παρεμβάσεις, την χρήση αισθητηρίων στο χωράφι αλλά και στο φυτό και στο δέντρο εξατομικευμένα και στην πολυφασματική απεικόνιση, δηλαδή την λήψη φωτογραφιών με πολυφασματικές κάμερες που μπορεί να γίνει είτε από drones είτε από δορυφορικά δεδομένα και όλα αυτά τα δεδομένα συνδυάζονται προκειμένου να έχουμε κατάλληλη επιτήρηση της αγροτικής παραγωγής, πιθανή διάγνωση ασθενειών και ευελπιστοποίηση. Υπάρχει ανάλυση των δεδομένων αυτών, μελετάται ο κύκλος ζωής της αγροτικής παραγωγής, χρησιμοποιείται τεχνητή νοημοσύνη και αξιοποιείται η υπολογιστική υποδομή σε διάφορα επίπεδα και στο edge επίπεδο που σημαίνει σε αισθητήρια και σε συσκευές που εγκαθιστούνται στο χωράφι, αλλά και στην υποδομή την ευρύτερη του δικτύου. Η θεματική εστίαση είναι σε διάφορες καλλιέργειες, συμπεριλαμβάνεται το αβέβη, το ελαιόλαδο και το έλαιο μορίγκα, γιατί έχουν και κάποιες περιοχές από χώρες της Αφρικής, η υδατοκαλλιέργεια, τα φρούτα και τα κυτευτικά και οι κύριες τεχνολογίες που χρησιμοποιούμε είναι συλλέγονται δεδομένα, αναλύονται, αναπτύσσονται κάποια αλγόριθμοι τεχνητής νοημοσύνης και υπάρχει επικύρωση σε ένα Living Lab το οποίο θα οργανωθεί στο πλαίσιο του συγκεκριμένου έργου. Το έργο αυτό χτίζει πάνω σε αποτελέσματα ενός παλαιότερου έργου του My Orchid Growth Coach, το οποίο εστίαζε στην ελαιοκαλλιέργεια και το οποίο έχει χρηματοδοτηθεί από το RIS 3 της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας και το οποίο εστιάζει σε μια μυκητολογική ασθένεια των ελιών, την βερτισιλίωση. Εδώ λοιπόν το σύστημα το οποίο αναπτύξαμε στο Ινστιτούτο αφορούσε στην κτήση δρόμων πάνω από ελαιώνες με στόχο την ανάλυση των φωτογραφιών που παίρνονται με πολυφασματικές κάμερες προκειμένου να εντοπιστούν προσβεβλημένα δέντρα από τη συγκεκριμένη ασθένεια. Και η όλη διαδικασία έχει διάφορα βήματα. Η πρώτη είναι η δημιουργία αυτού που λέμε ορθομοσαϊκό. Παίρνονται δηλαδή φωτογραφίες οι οποίες μπορεί να είναι παραμορφωμένες ή μπορεί να είναι επικαλυπτόμενες και φτιάχνουμε το ορθομοσαϊκό, δηλαδή το ανάγλυφο του χωραφιού. Στη συνέχεια το drone θα πρέπει να πετάξει με ένα τέτοιο τρόπο ώστε να καλύπτεται ολόκληρο το χωράφι, άρα χρειάζεται μια συγκεκριμένη διαδρομή να ακολουθηθεί. Χρησιμοποιείται αλγόριθμοι μηχανικής μάθησης για να εντοπιστούν τα δέντρα τα οποία υπάρχουν μέσα σε αυτή την έκταση και στη συνέχεια υπολογίζονται δείκτες πλάστησης, όπου εκεί πέρα με βάση τα πολυφασματικά δεδομένα που παίρνουμε από τις κάμερες μπορούμε να δούμε προβλήματα τα οποία πιθανόν υπάρχουν σε κάποια από τα δέντρα αυτά. Τι προβλήματα? Η βερτισιλίωση έχει σαν αποτέλεσμα η απόκριση ενός φύλου το οποίο έχει προσβληθεί από την ασθένεια να είναι εντελώς διαφορετική από την απόκριση ενός υγιούς φύλου. Οπότε, παίρνοντας κανείς μια πολυφασματική φωτογραφία, μπορεί να ταιριάξει το προφίλ των άλλων φύλων με το προφίλ των φύλων που έχουν προσβληθεί από την ασθένεια και να καταλάβει εάν υπάρχουν κάποια δέντρα
τα οποία έχουν αρρωστήσει. Αυτό δεν γίνεται πριν το φαινόμενο αυτό γίνει αισθητό με τον ανθρώπινο μάτι. Γιατί έχει αρχίσει η ασθένεια, επηρεάζονται τα φύλλα πριν εκδηλωθεί και πριν μπορέσουμε να πληγούμε την ασθένεια αυτή. Οπότε χρησιμοποιούμε τεχνικές deep learning για να χαρακτηρίσουμε τα δέντρα σε υγιή ή σε άρρωστα, το να εντοπιστούν έγκαιρα οι προβληματικές δυναμικές που μπορεί να οδηγήσουν σε χαρισμούς κατάλληλους, ώστε να σωθεί η παραγωγή μας. Περνώντας λοιπόν από αυτό το έργο στο έργο Sustainable, στην ουσία φτιάξαμε μια μεγάλη κοινοπραξία από πανεπιστήμια και καινοτόμες εταιρείες, προκειμένου να δώσουμε τη δυνατότητα να παρασχεθούν καινοτόμες λύσεις σε γεωργικές καλλιέργειες ευρύτερα. Θέλω λοιπόν να δείξω λίγο το καινοτόμο περιεχόμενο που έχουμε βάσει και τις παρεχόμενες τεχνολογίες από τις συμμετέχουσες εταιρείες και εστιάζοντας στο Αβέλι, που είναι και το κοντινό στο αντικείμενο της συγκεκριμένης ημερίδας. Υπάρχει λοιπόν μια εταιρεία από την Ιταλία, η DNA4, η οποία παρέχει έναν πολιτό αναλυτή που βλέπετε πάνω αριστερά, στον οποίο μπορεί κανείς να βάλει, να σκύψει μια ρόκα στα φύλλη ή να βάλει κρασί ή μούστο και μπορεί με μια εύκολη εφαρμογή να κάνει χημική ανάλυση και να δει διάφορες παραμέτρους της ποιότητας του κρασιού ή αν έχει προσβληθεί από κάποιες ασθένειες στο απέλι του ή οτιδήποτε άλλο. Η δεύτερη εταιρεία, η IKEA Robotics, η οποία είναι στην Πάτρα, είναι στην περιοχή μας, ασχολείται με τον τομέα των drones και της πολυμαγνητικής απεικόνησης και έχουν στο πορτφόλιό τους μια σειρά από καλλιέργειες, από ντομάτες για δημιουργία κέτσαπ, ως φουντούκια στην Βόρεια Ελλάδα, αμπέλια και ελιές, οπότε έχουν το υπόβαθρο των τεχνολογιών για να υποστηρίξουν περαιτέρω το συγκεκριμένο έργο. Μια ισπανική εταιρεία, η Cráneo, η οποία κάνει την ίδια δουλειά με την IKEA Robotics, μόνο που αξιοποιεί δορυφορικά δεδομένα με υψηλή ανάλυση, από δορυφόρους υψηλής ανάλυσης, και βγάζει λοιπόν δείκτες των καλλιεργειών που μπορεί να δείξουν αν δεν υπάρχει σωστή άρδευση, αν υπάρχει υπερλίπανση ή αν υπάρχει κάποια ασθένεια η οποία είναι υπό εξέλιξη. Υπάρχει μια ιταλική εταιρεία, η Exitec, η οποία δίνει sensors για το χωράφι. Εδώ βλέπετε ένα μετεωρολογικό σταθμό και εδώ αξίζει να πούμε ότι ειδικά για την αμπελοκαλλιέργεια, εάν έχεις ένα λόφο στο οποίο έχεις φυτέψει ένα βέλη, οι συνθήκες στην κορυφή του λόφου με τους πρόπους του λόφου είναι τελείως διαφορετικές οι κλιματολογικές. Οπότε χρειάζεται να μετρήσεις ακριβώς τις μετεωρολογικές συνθήκες για να έχεις την καλύτερη ποιότητα. Και τέλος, η εταιρεία στην οποία θα γίνει η εφαρμογή των συστημάτων που βρίσκονται στην παραγωγή, που είναι το κτήμα οφθαλμού στην Πάτρα επίσης, και το οποίο παράγει κάποια βραβευμένα κρασιά όπως η Μαλαγουζιά. Οπότε το έργο αυτό, το οποίο αυτή τη στιγμή βρίσκεται να εξελίξει και θα τελειώσει τα επόμενα 2 χρόνια, στοχεύει στο να παρέξει ένα συνδυασμό όλων αυτών των τεχνολογιών, από την εγκατάσταση αισθητηρίων στο χωράφι, από την χρησιμοποίηση drone και πολυφασματικών καμερών για λήψη φωτογραφιών με υπερκτήσεις πάνω από το αβέλι, από την χρήση δορυφορικών δεδομένων και από το data fusion, από τη σύνταξη δεδομένων από όλες αυτές τις πηγές και την ανάλυση τους, μπορεί να βοηθήσει στην ορθότερη λήψη αποφάσεων και στην κατά συνέπεια αύξηση της ανταγωνιστικότητας στον αγροτικό τομέα. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και είμαι στη διάθεσή σας για όποια ερώτηση. Θα περάσουμε τώρα στην ερευνήτρια που ασχολείται κυρίως με την τεχνητή όραση στο τμήμα πληροφορικής και είναι και μέλος του ερευνητικού εργαστηρίου ΆΜΑ. Την κυρία Ευτυχία Παντέκα, ο λόγος σε εσάς, και θα μας μιλήσετε κυρίως από ό,τι βλέπω για τη ρομποτική όραση και επεξεργασία εικόνας αμπελών.
Λοιπόν, ονομάζομαι Μπαδέκα Ευτυχία. Είμαι ερευνήτρια στο τμήμα πληροφορικής του ΔΙΠΑΕ, στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Είμαι από το 2018 μέλος στο εργαστήριο εδώ πέρα, στο Human Lab. Και σιγά σιγά με τα χρόνια που ασχολούμαστε εδώ πέρα έχω ειδικευτεί αρκετά στην επεξεργασία εικόνας και στην ρομποτική όραση. Θα πω λίγα λογάκια γενικά για το τι ρόλο παίζουν, θα κάνω κάποια εισαγωγικά, το τι ρόλο παίζουν τα αισθητήρια στη γεωργία ακριβίας, ποιος είναι ο ρόλος της εικόνας στη γεωργία της ακριβίας και πόσο βοηθάει, ας πούμε, για να γίνει αυτόνομο ένα ρομπότ, τι δεδομένα εικόνων γενικά παίρνουμε στην γεωργία ακριβίας και τι εξάγουμε και τι έχει χρησιμοποιηθεί μέχρι τώρα. Θα αναλύσω λίγο πώς δημιουργείται αυτός ο χάρτης που βλέπουμε στην εφαρμογή για το πώς εξάγονται οι διαδρομές και είναι μια δουλειά που έχουμε κάνει εδώ στο εργαστήριο. Και στο τέλος θα μιλήσουμε για την τελευταία εργασία, είναι αυτή που έχει κατατεθεί στο περιοδικό και πήραμε σήμερα την ειδοποίηση ότι είναι πλέον αποδεκτή. Είναι μέρος πλέον και αυτή του ΤΕΓΕΑ. Πώς εκτιμάμε την οριμότητα μέσα από εικόνες σταφυλιού. Γενικά, τα αισθητήρια, όπως είδαμε και πριν που ανέλησε και ο κ. Μπαζίνας, είναι ότι και τα δύο ρομπότ έχουν αρκετά αισθητήρια. Είναι όπως ακριβώς πώς είναι ο άνθρωπος, ας πούμε, πώς βρίσκεται σε ένα χώρο και μπορεί και καταλαβαίνει σε ποιο χώρο είναι και πώς μπορεί και βλέπει ο άνθρωπος με αυτό το ορατό φάσμα διάφορες πληροφορίες και μπορεί να κρίνει, ας πούμε, από χρώματα και τέτοια, αν ένα φρούτο είναι ώριμο ή όχι, ας πούμε. Έτσι μπορούμε και εμείς αυτές τις γνώσεις να τις μεταφέρουμε σε ένα ρομπότ και με πολλά παραπάνω πράγματα, βέβαια, αφού πλέον έχουμε και μαθηματικές αναλύσεις και μπορούμε πλέον να εξάγουμε ακόμα περισσότερα πράγματα για την, όπως θα δείτε, ας πούμε, για τη γεωργία ακριβίας. Δηλαδή, μπορούμε να παρακολουθήσουμε τις καλλιέργειες, κρατώντας ένα αρχείο γενικά από ό,τι κάνουμε στο χωράφι. Μπορούμε να κάνουμε ανίχνευση ζυζανίων και παρασίτων, να εκτιμήσουμε την απόδοση, όπως είπε πριν και ο συνάδελφος ο Τζιόλας, μπορούμε με τη γεωργία ακριβίας να έχουμε και κάποιο λιγότερο κόστος, όπως και στη διαχείριση της άρδευσης. Αυτή την πληροφορία μπορούμε να την πάρουμε και μέσα από τις πολυφασματικές εικόνες που θα αναλύσω πιο κάτω. Πώς μπορούμε να δούμε την ανίχνευση ασθενειών πριν εμφανιστούν, γιατί θα έχουμε πάλι τη χρήση των πολυφασματικών εικόνων. Και μέσα σε αυτό είναι και η διαχείριση των θρεπτικών στοιχείων. Επίσης, ο προγραμματισμός συγκομιδής είναι πολύ κοντά σε αυτό που έχουμε κάνει στο τέλος, στη δημοσίευση, ως προς την ωριμότητα του σταφυλιού. Επίσης, η χαρτογράφηση πεδίου γίνεται από επεξεργασία εικόνας και ακολουθεί και η περιβαλλοντική παρακολούθηση και η έρευνα και η ανάπτυξη. Γενικά, εμείς ξέρουμε από εικόνα μέχρι στιγμής, που έχουμε παντού και κάνουμε χρήση, έχουμε τις εικόνες της RGB, Red, Green, Blue. Εμείς στο έργο ΤΕΓΕΑ χρησιμοποιούμε υψηλής ανάλυσης και επίσης μέσα από τέτοιες εικόνες κάνουμε κάποιες στιγματοληψίες και στα χωράφια, βγάζουμε φωτογραφίες στα φύλλα, βγάζουμε φωτογραφίες τα φύλλα, τα πάντα, για να μπορέσουμε να εκπαιδεύσουμε στο τέλος αλγόριθμους ή να επεξεργαστούμε τα δεδομένα. Επίσης, για τη δημιουργία του τρισδιάστατου χάρτη του Αβελώνα χρειάστηκε εικόνα από τον drone. Όλες αυτές οι εικόνες έγινε η λήψη αυτών των εικόνων μαζί με την πληροφορία του συστήματος του GPS και έτσι μπορέσαμε και είχαμε αρκετά δεδομένα και για το χάρτη και για το ύψος. Μια τεχνική επίσης που γίνεται μέσα από πολλές συνεχόμενες εικόνες είναι ότι μπορούμε να έχουμε τρισδιάστατο χάρτη. Οπότε με αυτά τα δεδομένα μπορέσαμε και πήραμε και κάναμε και το χάρτη αυτόματα. Οι πολυφασματικές εικόνες είναι ο συνδυασμός της εικόνας RGB που έχουμε συν ένα επιπλέον κανάλι της εικόνας, το οποίο είναι το EIR χρησιμοποιούμε εδώ πέρα. Υπάρχουν και άλλα. Αυτές οι πολυφασματικές εικόνες συνήθως χρησιμοποιούνται από δορυφόρους ή ακόμα και για την ανάλυση των εικόνων του διαστήματος. Πράγματα που δεν είναι ορατά, ας πούμε, μπορούμε και τα βλέπουμε με τη χρήση άλλου φασματικού πεδίου.
Εμείς γιατί χρησιμοποιούμε την πολυφασματική εικόνα, γιατί αυτή έχει φανεί ότι τα τελευταία χρόνια έχει πολύ σημαντική πληροφορία, γιατί η NIAR συγκεκριμένα και σε ένα εύρος φάσματος εκεί πέρα μπορεί να δείξει την αντανάκλαση του φύλου. Πώς γίνεται αυτό? Αν δείτε την εικόνα κάτω, έχουμε 3 περιπτώσεις και πώς γίνεται η αντανάκλαση του ενός φύλου, αν είναι νεκρό, αν είναι στρεσαρισμένο και αν είναι υγιές. Στο νεκρό φύλο είναι χαμηλά και τα 3 επίπεδα, οπότε και στο blue, green, red δεν μπορούμε να καταλάβουμε κάτι, ας πούμε, αν είναι να κρίνουμε. Στο στρεσαρισμένο φύλο υπάρχει μια ένδειξη του NIAR ότι είναι λίγο παραπάνω, οπότε μπορούμε να καταλάβουμε από δείκτες NIAR και πράσινου, μπορούμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα για την υγεία του φύλου και αυτό επίσης μπορεί να μας δώσει και την ιδέα αν πρόκειται να στήσει το φυτό. Οπότε μπορούμε να κάνουμε πρόληψη σε αυτή την περίπτωση και επίσης έχουμε στο τέλος την εικόνα όταν ένα φύλο είναι υγιές, η NIAR είναι υπερβολικά ψηλή. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί όταν υπάρχει αυτό το μήκος κύματος, όταν αντανακλάται το φύλο έτσι, όταν φωτοσυνθέτει μας δίνει αυτή την τιμή πάρα πολύ ψηλή. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι ότι το μήκος κύματος του NIAR είναι ακριβώς όσο είναι και το κύτταρο του φύλου. Χρησιμοποιούμε επίσης κάποιους μαθηματικούς τύπους λαμβάνοντας τα κανάλια ως πίνακες, μαθηματικούς πίνακες και βγάζουμε έτσι για το κάθε εικονοστοιχείο την τιμή από -1 μέχρι 1 και έτσι μπορούμε να καταλάβουμε ένα πίξελ που βρίσκεται η περιοχή που έχει υποστεί ζημιά. Ας πούμε, αν έχουμε -1 σε κάποια περιοχή εικονοστοιχείων, μπορούμε να καταλάβουμε ότι δεν είναι ζωντανή αυτή η περιοχή και επίσης υπάρχουν οι τιμές που είναι πιο θετικές, όπου μέχρι το 1 ας πούμε, μπορεί να φανεί ότι έχουμε ένα καλό φυτό. Αν είναι 0,5, τότε είναι υπάρχει κάποιο θέμα. Και αυτοί είναι οι τύποι που έχουν με τα χρόνια εξελιχθεί αρκετά και χρησιμοποιούνται ευρέως στην γεωργία ακριβίας. Μία άλλη χρήση, όπως είπα και πριν, είναι ότι πώς κάνουμε και τη δημιουργία του χάρτη μέσα από εικόνες υψηλής ανάλυσης. Εδώ είναι από το πρόγραμμα που συγκεντρώνουμε όλες τις φωτογραφίες και δημιουργούμε τον ορθομοσαϊκό χάρτη με το Artisoft και τον υψομετρικό χάρτη. Από δεξιά βλέπετε είναι η εικόνα του ορθομοσαϊκού χάρτη στη μέση και δεξιά είναι ο υψομετρικός χάρτης που έχουμε λάβει ως πληροφορία, όπου και αυτό γίνεται με κάποιες πράξεις, ας πούμε, αφαίρεση του εδάφους. Είναι σαν να κόβουμε από το τριδιάθετο μια φέτα, ας πούμε, και να βλέπουμε στο ύψος των αμπελιών, όπου αυτές οι δύο εικόνες μας βγάζουν, έχουμε γράψει κώδικα, όπου υπολογίζουν τη μέση των διαδρόμων και τα σημεία που θα κινηθεί το ρομπότ. Αφού βρεθούν αυτά τα σημεία, βρίσκονται και οι στροφές και όλα τα υπόλοιπα και εισάγονται στο πρόγραμμα. Εδώ είναι η εισαγωγή του προγράμματος και μπορούμε να δούμε και όλες τις διαδρομές με διάφορους τρόπους. Και βέβαια πάντα σε αυτό το πρόγραμμα βάζουμε και τον ορθομοσαϊκό χάρτη και βάζουμε και τον υψομετρικό χάρτη για να έχουμε πιο σωστή απεικόνηση. Πάμε τώρα στο άλλο, το οποίο είναι η δημοσίευση που έγινε τώρα τελευταία και είχε αναφέρει και ο κύριος Παχίτης πριν ότι πήραμε διάφορες χημικές αναλύσεις και δημιουργήσαμε ένα dataset με ένα πρωτόκολλο το οποίο είχαμε προσημειώσει 10 τσαμπιά και σε αυτά τα τσαμπιά πηγαίναμε κάθε εβδομάδα και τα βγάζαμε φωτογραφία. Όπως βλέπετε στις φωτογραφίες είναι το ίδιο τσαμπί καθώς μεγαλώνει και δίπλα έχουμε στον πίνακα τις ημερομηνίες και επίσης σε αυτά κάναμε και ενδειγματοληψία με 100 ρόγες, τις οποίες τις ζυγίσαμε και πήραμε τις μετρήσεις για να βρούμε ακριβώς χημικά αν είναι όριμο ή όχι το σταφύλι. Αφού λάβαμε όλη αυτή την πληροφορία, μπορέσαμε και ονομάσαμε κάποιες κλάσεις και χρησιμοποιήσαμε αλγόριθμο Object Detection βαθιάς μάθησης νευρονικών δικτύων για να κάνουμε την πιο γρήγορη και βέλτιστη όσο γίνεται εκτίμηση της ωριμότητας. Βέβαια, γίνανε διάφορες δοκιμές αρχικά, αλλά το concept ήταν ότι πήραμε όλες αυτές τις εικόνες, τις χωρίσαμε σε στάδια, ας πούμε, Α1 ήταν το πρώτο στάδιο
η πρώτη εβδομάδα, Α2 και Α λέγεται γιατί είναι ασύρτικο το σταφύλι, και Α5 είναι η τελευταία εβδομάδα που θεωρείται ώριμο και είναι για συγκομιδή. Για να μπορέσουμε κιόλας να διαλέξουμε τον καλύτερο αλγόριθμο, χρησιμοποίησαμε διαφορετικούς ή επεκτάσεις των αλγορίθμων και χρησιμοποίησαμε και τα performance metrics για να μπορέσουμε να αξιολογήσουμε και να διαλέξουμε στο τέλος το καλύτερο. Εδώ δεν θα αναλύσω πάρα πολύ, απλά επειδή ασχολούμαστε την εικόνα, ασχολούμαστε με την προσημείωση των τετραγώνων. Στην ουσία είχαμε στο dataset μας τα αληθή δεδομένα και τα δεδομένα που μπόρεσαν και προβλέψαν αυτοί οι αλγόριθμοι. Εμείς δοκιμάσαμε όλους αυτούς τους αλγόριθμους και μας δώσανε κάποια αποτελέσματα από πρόβλεψη και έτσι με κάποιες δοκιμές, ας πούμε, βρήκαμε τα κατάλληλα performance metrics, μπορέσαμε και αξιολογήσαμε ποιος αλγόριθμος προβλέπει καλύτερα με περισσότερη ακρίβεια πιο κοντά στο αληθινό. Υπάρχουν κάποιες εξηγήσεις και θα δούμε μετά κάποια νουμεράκια, αλλά με τα λίγα τα πολλά, εδώ πέρα υπάρχουν κάποια σχεδιαγράμματα που δοκιμάζουμε στην αρχή τα δεδομένα μας στην αρχή με 2 κλάσεις, την πρώτη και την τελευταία, με 3 κλάσεις, πρώτη, μεσαία και τελευταία, και στο τέλος δοκιμάσαμε 5 κλάσεις ανά εβδομάδα. Και τελικά ο αλγόριθμος και οι αλγόριθμοι γενικά τα πήγανε πολύ καλά και με δοκιμές κιόλας, εκτός από τα απλά δεδομένα, κάναμε και χρήση augmentation της εικόνας, όπου βοήθησε πάρα πολύ στην εκπαίδευση των μοντέλων. Αυτό εδώ πέρα το πινακάκι που βλέπουμε με τις πολύχρωμες γραμμές προς τα αριστερά είναι μια μέτρηση map, η οποία δείχνει την ακρίβεια. Και η πράσινη γραμμή φαινόταν, ας πούμε, ότι είναι 3 κλάσεις, άρα θα πήγαινε καλύτερα. Μετά βέβαια δοκιμάσαμε και τις 5 κλάσεις, όπου η ροζ γραμμή κάτω από την πράσινη πάει και αυτή εξίσου στο ίδιο νούμερο. Μετά, αφού έχουμε εκπαιδεύσει με τις 5 κλάσεις όλα τα μοντέλα, μετράμε το χρόνο, μετράμε το πόσο προβλέπεται η κάθε κλάση, πώς πάει. Έχουμε τα COCO metrics και τα Pascal metrics, τα οποία είναι 2, ας πούμε, όπως βλέπετε, πινακάκια που μπορούμε και βρίσκουμε τα μέγιστα και ποιο μοντέλο είναι καλύτερο. Και εδώ έχουμε διαλέξει, ας πούμε, στο τέλος το YOLO, το 7 Tiny, το οποίο υποτίθεται είναι και πιο γρήγορο σε σχέση με τα υπόλοιπα. Εδώ, στο τέλος, αυτά είναι κάποιες εικόνες που έχει προβλέψει ο αλγόριθμος και είναι όπως εμείς τα προσημειώσαμε. Δώσαμε εντελώς διαφορετικές εικόνες, δεν δώσαμε εννοείται καθόλου από το ίδιο τσαμπί και βρήκε με τέτοια ακρίβεια την κλάση. Ο λόγος που είχαμε επιλέξει κιόλας να γίνεται αναρόγα ήταν ότι αν δείτε σε κάποιες εικόνες δεν υπάρχουν ολόκληρα τσαμπιά, μπορεί να υπάρχουν στο χώρο γύρω κιόλας κάτι που δεν είναι τσαμπί και να μπορέσει, ας πούμε, να βγάλει κάποια εκτίμηση. Οπότε εμείς ποσοτικά, ας πούμε, πήραμε μία ιδέα, ας πούμε, το πώς μπορεί να γίνει η πρόβλεψη σε τέτοιο επίπεδο. Αλλά επίσης να σημειώσω ότι αυτό έγινε σε εικόνες υψηλής ανάλυσης. Τώρα η αποτελεσματικότητα έγινε σε αυτές τις δοκιμές. Επίσης υπήρξε και το πρόβλημα του φωτισμού, το οποίο το λύσαμε κάπως, δηλαδή δεν υπήρχε πρόβλημα φωτεινότητας τόσο πολύ στην εικόνα, έβρισκε και τα πιο σκοτεινά σημεία. Και δείχνει αυτό ότι έχουμε δυνατότητα εφαρμογής και σε πραγματικού χρόνου εφαρμογές. Τέλος πάντων, αυτό δείχνει ότι είναι εφικτή η εκπαίδευση των αλγορίθμων σε τέτοια θέματα οριμότητας και ότι μπορούμε αυτό να το κάνουμε και σε άλλες ποικιλίες και να μπορέσουμε να έχουμε έτσι ένα αυτόνομο ρομπότ που να μπορέσει να παίρνει αποφάσεις μόνος του και να έχει την καλύτερη ακρίβεια, ας πούμε, σε εντοπισμό οριμότητα. Εδώ οι μελλοντικές εργασίες είναι να μπορέσουμε επίσης να μπορέσουμε να αναγνωρίσουμε και τα BRICS και τα pH, ας πούμε, περισσότερο από εικόνα και να μπορέσουμε να έχουμε το βέλτιστο χρόνο της συγκομιδής. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το ΕΣΠΑ που μας έχει κάνει αυτή τη χρηματοδότηση και όλο το προσωπικό.
Αυτή είναι η παρουσίασή μου. Ευχαριστώ, άμα έχετε απορίες. Πολύ καλή επιτυχία και καλή συνέχεια. Και σε αυτό το σημείο να περάσουμε στον τελευταίο ομιλητή, τον κύριο Γιώργο Σιωτάλα. Είναι διδακτορικός ερευνητής. Είναι εξειδικευμένος στον σχεδιασμό και την ανάπτυξη νευρολογικών μοντέλων βαθιάς μάθησης στο τμήμα πληροφορικής. Είναι επίσης μέλος του ερευνητικού εργαστηρίου και η ομιλία του θα επικεντρωθεί κυρίως στην τεχνολογική ευελιξία Γεωργίας Αμπελώνων. Καλησπέρα για από μένα, ευχαριστώ. Εγώ θα ήθελα να σας μιλήσω για το Object Detection και Distance Estimation. Αρχικά, τι είναι το Object Detection? Το Object Detection είναι μια εργασία της τεχνητής όρασης, όπου μέσα από μια εικόνα ή ένα βίντεο μπορούμε να βρούμε το αντικείμενο που μας ενδιαφέρει και να αντλήσουμε την πληροφορία το που βρίσκεται σε σχέση με το ρομποτικό μας όχημα. Να πάρουμε δηλαδή και το βάθος. Ενδεικτικά να πούμε κάποιες εφαρμογές που συναντάμε το Object Detection, το συναντάμε στα αυτόνομα οχήματα, στην επιτήρηση και την ασφάλεια, στο γενικό εμπόριο, στην ιατρική και τέλος στη ρομποτική, όπως και το έργο Τεγέα, που είναι αυτό ακριβώς. Ποιος είναι ο απαιτούμενος εξοπλισμός, τι χρειαζόμαστε για να κάνουμε τα πρώτα μας βήματα στο Object Detection, στην αναγνώριση αντικειμένων δηλαδή, και να υπολογίσουμε την απόσταση. Χρειαζόμαστε μια γλώσσα προγραμματισμού που να υποστηρίζει τέτοιου είδους εφαρμογές. Ενδεικτικά αναφέρω την Python. Στη συνέχεια χρειαζόμαστε μια στερεοσκοπική κάμερα, όπου μπορεί να μας δώσει την πληροφορία βάθους. Και τέλος, μια κάρτα γραφικών τύπου NVIDIA, η οποία μπορεί να υποστηρίξει την εκπαίδευση των μοντέλων βαθιάς μάθησης που χρησιμοποιούμε. Τώρα, ποια είναι τα στάδια ανάπτυξης ενός μοντέλου βαθιάς μάθησης και ποια είναι τα στάδια που ακολουθήσαμε κι εμείς στο συγκεκριμένο έργο, προκειμένου να εκπαιδεύσουμε τα δικά μας μοντέλα, ώστε να αναγνωρίζουν διάφορα αντικείμενα μέσα από το χωράφι. Αρχικά βλέπουμε μια εικόνα. Εδώ πέρα βλέπουμε χαρακτηριστικά ότι υπάρχουν κάποια τσαμπιά, υπάρχουν κάποιο φύλλωμα, τα κλαδιά των αμπελιών κλπ. Ο λόγος είναι ότι χρειαζόμαστε πολλές εικόνες, τις οποίες στο επόμενο βήμα θα χρειαστεί να τις κάνουμε annotation, να μαρκάρουμε δηλαδή, πάνω στην εικόνα το πού βρίσκεται το κάθε αντικείμενο και τι είναι αυτό που θέλουμε το μοντέλο μας να μάθει. Όπως βλέπουμε χαρακτηριστικά στην εικόνα, βλέπουμε το Label Studio, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο χρησιμοποιήσαμε για να κάνουμε το μαρκάρισμα αυτών των εικόνων και χαρακτηριστικά βλέπουμε ότι με mauve χρώμα έχουμε κάνει annotation τα τσαμπιά, με μπλε χρώμα, σκούρο μπλε, έχουμε κάνει τα κλαδιά των αμπελιών, με ανοιχτό μπλε γαλάζιο το φύλλωμα και ούτω καθεξής. Το επόμενο βήμα είναι να επιλέξουμε ένα μοντέλο. Στην προκειμένη περίπτωση, εμείς επιλέξαμε τον YOLO, ο οποίος ακολουθεί την ίδια λογική, έχει δηλαδή ένα convolution neural network, το οποίο είναι καλό στο να μπορεί να βγάζει κάποια χαρακτηριστικά από την εικόνα και να βρίσκει με μεγάλη βεβαιότητα το αντικείμενο που μας ενδιαφέρει και να κάνει καλύτερες προβλέψεις. Τέλος, αφού κάνουμε την επιλογή του μοντέλου, πρέπει να το εκπαιδεύσουμε. Η εκπαίδευση, ανάλογα και με το dataset που χρησιμοποιούμε, με τις εικόνες που χρησιμοποιούμε και με τις κλάσεις που έχει μέσα το dataset, μπορεί να πάρει από 1-2 μέρες έως και κάποιους μήνες. Ενδεικτικά σε εμάς, η διάρκεια εκπαίδευσης του μοντέλου κράτησε γύρω στις 10 μέρες και χαρακτηριστικά τα αποτελέσματα φαίνονται στην εικόνα δεξιά, όπου βλέπουμε ότι το μοντέλο αναγνωρίζει τα αντικείμενα που υπάρχουν στην εικόνα, δημιουργεί τα bounded boxes, τα οριοθετημένα πλαίσια και μέσα μαρκάρει και το αντικείμενο που έχει εντοπίσει. Αυτό μας χρειάζεται για να μπορέσουμε να κάνουμε την αναγνώριση, να υπολογίσουμε την απόσταση σε σχέση μεταξύ του ρομποτικού οχήματος και του αντικειμένου που μας ενδιαφέρει. Για παράδειγμα, το σταφύλι. Με ποιον τρόπο γίνεται αυτό? Χρειαζόμαστε μια περιοχή ενδιαφέροντος. Η περιοχή ενδιαφέροντος, όπως είπαμε, είναι το οριοθετημένο πλαίσιο γύρω-γύρω από το αντικείμενο που μας ενδιαφέρει και χρειαζόμαστε και κάποια σημεία ενδιαφέροντος ή ένα σημείο ενδιαφέροντος.
Ανάλογα τη φύση του προβλήματος που θέλουμε να λύσουμε, επιλέγουμε και τα σημεία ή το σημείο. Συνήθως επιλέγουμε στο κέντρο του αντικειμένου. Υπάρχουν και περιπτώσεις που χρειαζόμαστε παραπάνω σημεία. Αφού βρούμε το σημείο, πρέπει να πάρουμε τις συντεταγμένες χ και ψ. Δεδομένου ότι βρίσκουμε το κέντρο του αντικειμένου, γνωρίζουμε ακριβώς τα χ και ψ σε πίξελ πάνω στην εικόνα. Στη συνέχεια, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε κάποιους μαθηματικούς τύπους και πίνακες μετασχηματισμών, οι οποίοι μετατρέπουν τις συντεταγμένες των πίξελ σε πραγματικές διαστάσεις, ώστε να γνωρίζουμε το βάθος και το πού βρίσκεται το αντικείμενο σε σχέση με το ρομποτικό μας όχημα. Έχοντας λοιπόν και την πληροφορία των πραγματικών συντεταγμένων του αντικειμένου, μπορούμε να προχωρήσουμε στις εργασίες, όπως για παράδειγμα την κοπή, το κλάδεμα και ούτω καθεξής. Αυτά είχα να πω. Σήμερα ολοκληρώθηκε ένα έργο το οποίο ξεκίνησε εδώ και καιρό. Το τελευταίο καιρό, από τις 20 του μηνός, ξεκίνησε ένα ταξίδι, το οποίο αυτό το ταξίδι ξεκίνησε από την Καβάλα, με ημερίδες πληροφόρησης σχετικά με το πρόγραμμα ΤΕΚΕΑ. Του μηνός στην Καβάλα, στη Θεσσαλονίκη και καταλήξαμε σήμερα στην Αθήνα. Εκεί γνωρίσαμε ανθρώπους, γνωρίσαμε ερευνητές, οι οποίοι είναι άξιοι συγχαρητηρίων για αυτό που προσπαθούν να κάνουν. Αλλά γνωρίσαμε ανθρώπους με ήθος και ανθρώπους οι οποίοι αξίζει να τους ευχαριστήσουμε έναν ξεχωριστά. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Παχίδη Θεόδωρο, τον κύριο Χρήστο Μπαζίνη, την κυρία Βικτωρία Νικόλετα Τσακαλίδου, την κυρία Ευτυχία Παδέκα, η οποία βρίσκεται και εδώ σήμερα μαζί μας, τον κύριο Γεώργιο Σαβάλα, που μόλις έκλεισε τη διαδικτυακή του σύνδεση. Και αφήνω τελευταίο το διευθυντή του προγράμματος, τον κύριο Βασίλη Καπουρλάζο, και θέλω να τους πω ότι αξίζουν συγχαρητήρια και θα είμαστε αρρωγοί τους όπου μπορούμε να σταθούμε δίπλα τους για αυτό που ξεκίνησαν, που αξίζουν θερμά συγχαρητήρια για τον αγώνα που κάνουν να βοηθήσουν την αγροτική παραγωγή, τον πρωτογενή τομέα της χώρας μας. Σας ευχαριστώ και εγώ από την πλευρά μου και δεν έχω να πω κάτι άλλο. Καλώς το βράδυ.